Γεια σας! Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για το ταξίδι μας στην Αμοργό. Για να ξέρετε κι εσείς πώς να περάσετε 3 υπέροχες μέρες εκεί. Θα αναλύσουμε το ταξίδι μας από την αρχή, μία μέρα, και θα σας δείχνουμε ταυτόχρονα και φωτογραφίες. Ξεκινήσαμε την πρώτη μέρα με την εξερεύνηση της περιοχής που μέναμε, δηλαδή την Αιγιάλη. Για όσους δεν ξέρουν, η Αμοργός έχει 2 λιμάνια, είναι τα Κατάπολα και η Αιγιάλη. Εμείς μέναμε στο ξενοδοχείο στην Αιγιάλη. Φυσικά η Αμοργός έχει πάρα πολλά κάμπινγκ και πολλοί πηγαίνουν μόνο γι' αυτό. Το πρώτο πράγμα που κάναμε ήταν να πάμε στο ξενοδοχείο και να το εξερευνήσουμε, γιατί ήταν πάρα πολύ όμορφο. Ναι, η αλήθεια είναι ότι μας άρεσε πάρα πολύ. Στην πισίνα ήμασταν όλη την ώρα. Ωραία. Και μακάρι να είχαμε για άλλο χρόνο να είμαστε ακόμα περισσότεροι. Αλλά έπρεπε να δούμε όλη την Αμοργό. Αφήσαμε λοιπόν τα πράγματα και ξεκινήσαμε την εξερεύνηση της Αιγιάλης. Η οποία βέβαια εντάξει δεν είναι ότι είναι μια μεγάλη περιοχή και μπορούμε να πούμε πάρα πολλά πράγματα. Αλλά είχε όμορφες παραλίες, είχε πολύ ωραία ταβερνάκια. Και η αλήθεια είναι ότι αυτό θα το πούμε, ήταν πολύ νόστιμο το φαγητό. Γενικά, πρέπει να το αναφέρουμε. Δηλαδή, όποιος πάει στην Αμοργό, μην τυχόν και δεν δοκιμάσει τα παραδοσιακά φαγητά, διότι είναι πεντανόστιμα. Ουσιαστικά αυτό που κάναμε είναι ότι κατευθείαν πήγαμε για ένα καφεδάκι. Να χαλαρώσουμε. Γιατί το ταξίδι ήταν πολύ κουραστικό και δεν αντέχαμε άλλο. Η πρώτη μέρα δηλαδή δεν ήταν τίποτα full, παιδιά. Να το ξέρετε δηλαδή, το να σας φάει 8 ώρες το ταξίδι, αλλά και μόνο ένα καφεδάκι ή ένα γρήγορο μπανάκι αξίζει πραγματικά. Δηλαδή και εμείς κάτσαμε για καφέ και χαζεύαμε τη θέα του λιμανιού. Ήταν πάρα πολύ όμορφα. Και ο καφές μας άνοιξε την όρεξη πάρα πολύ. Επομένως πήγαμε εκεί κοντά και φάγαμε υπέροχα παραδοσιακά πιάτα. Φυσικά φάγαμε χωριάτικη, γιατί πάντα. Μαυρομάτικα με σπανάκι που δεν τα είχαμε ξαναδοκιμάσει και μας έκαναν φοβερή εντύπωση. Ναι, μας είπαν γενικά τα παραδοσιακά πιάτα και τα παραγγείλαμε όλα. Ναι. Βέβαια, πέρα από τα παραδοσιακά πιάτα, κάναμε και μια τσαχπινιά, γιατί πήραμε μοσχαράκι με μπύρα που δεν το είχαμε ξαναδοκιμάσει κάτι παρόμοιο. Ήταν πολύ ωραίο. Πατατάτο φυσικά, που είναι το πιο γνωστό παραδοσιακό της Αμοργού. Ήταν αυτό που είχαμε διαβάσει παντού. Ουσιαστικά είναι κατσικάκι στο φούρνο με πατάτες, κοκκινιστό. Και ένα ακόμα παράξενο πιάτο, η χταποδόπιτα. Ήταν πολύ ωραίο, ναι. Ήταν πολύ καλό. Όντως θα το ξανάτρωγα τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε και το σκέφτομαι. Και μετά το φαγητό, κάναμε μια βολτίτσα στην Αιγιάλη και γυρίσαμε στο ξενοδοχείο γιατί ήμασταν πολύ κουρασμένοι. Βέβαια δεν κοιμηθήκαμε, καθόμασταν στο μπαλκόνι με τις ώρες και βγάζαμε φωτογραφίες, διότι πραγματικά ήταν τέλεια. Ειδικά το ηλιοβασίλεμα από εκεί πάνω είναι πανέμορφο. Και ξοδέψαμε όλο το βράδυ μας στην πισίνα του ξενοδοχείου και οι επόμενες 2 μέρες ήταν πάρα πολύ κουραστικές και γεμάτες. Οπότε ξυπνήσαμε, φάγαμε ένα πάρα πολύ ωραίο πρωινό στο ξενοδοχείο. Να τονίσουμε βέβαια ότι λόγω του κορονοϊού δεν είχε μπουφέ κανονικό. Ήταν απλά εσύ είχε μπουφέ, απλά σε πήγαινε ο σερβιτόρος, του έλεγες εσύ τι θες και σου σέρβιρε. Και αφού φάγαμε το απολαυστικό πρωινό μας, με παρέα την υπέροχη θέα, φύγαμε για να πάρουμε το λεωφορείο από την Αιγιάλη και να πάμε στη χώρα. Από τη χώρα πήγαμε κατευθείαν στη Μονή της Χωζοβιώτισσας και στην παραλία της Αγίας Άννας που είναι εκεί κοντά. Και βέβαια για να πάμε στη Μονή της Χωζοβιώτισσας από τη χώρα, ενώ όλοι οι άνθρωποι παίρνανε λεωφορείο ή τα αμάξια τους, εμείς αποφασίσαμε να πάμε ποδαράτο. Οπότε ναι, παιδιά, να ξέρετε είναι αρκετό περπάτημα. Δεν είναι βασικά πρόβλημα τα χιλιόμετρα. Ναι. Διότι πόσο ήταν, 3 χιλιόμετρα? 3 ήτανε, ναι. 3 να πας, 3 να γυρίσεις, κάτι τέτοιο. Ναι, και 1,5 να πάμε στην Αγία Άννα. Οπότε ναι, φανταστείτε λίγο. Σκεφτείτε βέβαια ότι τα χιλιόμετρα δεν είναι το πρόβλημα. Γιατί πες περπατάς, χαλαρώνεις, κοιτάς τη θέα. Το πρόβλημα είναι ότι πηγαίναμε από την άσφαλτο και δίπλα μας τα αμάξια. Ξιστά. Ναι. Βέβαια να πούμε ότι υπάρχει μονοπάτι από ό,τι είδαμε και διαβάσαμε, αλλά δεν το βρήκαμε. Κάποιοι μας έστειλαν από το δρόμο, μάλλον φοβηθήκαν ότι θα χαθούμε. Αυτό, οπότε να το ξέρετε παιδιά, να νοικιάζετε αμάξι, να παίρνετε το δικό σας, δεν ξέρω. Βέβαια έχει ταξί. Έχει ταξί, απλά καλύτερα να είσαι στο αμάξι σου ενώ να είσαι ήρεμος. Να είσαι ήρεμος, ό,τι ώρα θες. Ναι. Φτάσαμε λοιπόν στη Μονή της Χωζοβιώτισσας. Βέβαια δεν μπήκαμε μέσα διότι λόγω του κορονοϊού δεν είχαν καν να μας δώσουν ρούχα για να μπεις και καλά πιο ευρεπώς, να ήμασταν πιο ευρεπώς ενδεδειμένοι. Διότι ήμασταν και 2 με στροτσάκια, όπως καταλαβαίνετε, με τόση ζέστη και δεν μπορούσαμε να μπούμε. Οπότε κάναμε από εκεί μια εξερεύνηση, βγάλαμε 2 φωτογραφίες και πήγαμε στην παραλία της Αγίας Άννας, η οποία γενικά είχαμε διαβάσει ότι πραγματικά φημίζεται και το πόσο όμορφα είναι τα νερά της εκεί. Και όντως είναι πολύ όμορφα τα νερά της. Πανέμορφα. Ήτανε λίγο κρύα, αλλά ήταν πολύ όμορφο και πολύ έντονο
Το χρώμα, αυτό το γαλαζοπράσινο. Ναι. Βέβαια είμαστε στην Κρήτη που έχουμε πολλές παραλίες. Ναι. Αλλά αυτό το γαλαζοπράσινο. Ήταν πολύ έντονο. Ήταν πολύ ωραίο. Ένα πρόβλημα είναι ότι η παραλία είναι λίγο μικρή και Ναι. επειδή ήταν Κυριακή είχε πάρα πολύ κόσμο και ζοριστήκαμε να βρούμε να κάτσουμε. Καλά, δεν κάθεσαι ακριβώς. Απλά ναι. φέρνεις τα πράγματά σου και μπαίνεις. Μετά γυρίσαμε στο ξενοδοχείο. Είχε πάει αργά, ένα απόγευμα μέχρι να κάνουμε μπάνιο, να φάμε κάτι, να βγάλουμε κι άλλες Και άλλες φωτογραφίες. φωτογραφίες, γιατί Μια φορά πας. υπέροχο και το μπαλκόνι μας, Nice, οπότε ναι. έπρεπε. Μετά κλασικά Αποφασίσαμε. πισίνα. Κάτσαμε ειλικρινά πάρα πολύ ώρα εκεί. Παραγγείλαμε και 2 κοκτέιλ στην μεταξύ, να χαλαρώσουμε λίγο. Και ουσιαστικά περάσαμε το βράδυ μας στην πισίνα με Ναι. παρέα με τα κοκτέιλς. Μέχρι να Κάναμε τις διστάξουμε δικές μας. εντελώς και να Ναι. πέσουμε πάλι ξέρει για ύπνο. Και το επόμενο πρωί ξυπνήσαμε πάλι νωρίς για να φάμε ένα ακόμα πλούσιο πρωινό και ξαναφύγαμε από το λιμάνι της Γιάλης για να πάμε ξανά στη χώρα, αυτή τη φορά για να την εξερευνήσουμε. Αυτή τη φορά πήγαμε για τη χώρα. Να πούμε ότι η διαδρομή για τη χώρα είναι πανέμορφη και λίγο φοβιστική. Ήταν ωραία. Ουσιαστικά η χώρα είναι σχεδόν στο πιο ψηλό σημείο του νησιού. Πάντως ειλικρινά ήταν πάρα πολύ όμορφα. Κυριολεκτικά κυκλαδίτικο νησί, δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Παντού Στενά άσπρα και μπλε. δρομάκια, άσπρα και μπλε, Λουλούδια παντού. ανηφόρες, Καταρχάς, κατηφόρες, καλοπάτια. πάρα πολύ ωραία. Καταρχάς ήταν παντού το ίδιο το μεταξύ. Έβλεπες παντού όμορφα σπίτια, χρωματιστές καρέκλες, καρέκλες. λουλούδια, τα πάντα. Έβλεπες, δεν σταματούσε ποτέ γενικά. Μου έκανε εντύπωση ότι όντως ήταν χωριό. Δηλαδή Ναι. οι άνθρωποι περνούσαν και σε χαιρετούσαν. Πήραμε φυσικά και μαγνητάκι. Για τη συλλογή μας. Κάτσαμε για έναν ωραίο καφέ και φάγαμε και ένα γλυκό, το οποίο δεν το είχαμε ξαναδοκιμάσει. Λοιπόν, γενικά παιδιά τι κάνουμε. Πάντα, να ξέρετε, οι Squidly Pigs, όταν πάνε κάτω, διαβάζουν τον κατάλογο όλο, βλέπουν Ναι. το πιο περίεργο πράγμα, το παίρνουνε. Πήραμε λοιπόν ένα γλυκό που δεν ξέραμε τι είναι, απλά είδαμε μόνο την Το ονομασία. όνομα, ρώσικο, μπισκότο ουσιαστικά, ήταν κάτι ανάμεσα σε cheesecake Έμοιαζε. και τάρτα, κάτι τέτοιο. Είχε γενικά κακάο και ένιωσε Ναι. πολύ το κακάο, αλλά κυρίως ένιωθες βούτυρο. Κρέμα, βουτύρο. Βούτυρο. Ήταν... Πολύ βούτυρο γενικά. Ναι. Και μετά φύγαμε, θέλαμε να χορτάσουμε την πισίνα. Πάλι δηλαδή κάτσαμε με τις ώρες εκεί, φάγαμε παγωτάκι, φάγαμε μια φρουτοσαλάτα και θέλαμε να προλάβουμε να δοκιμάσουμε και το εστιατόριο του ξενοδοχείου Ναι. που δεν το είχαμε δοκιμάσει τόσο καιρό γιατί δεν προλαβαίναμε. Και πήγαμε να επισκεφθούμε το εστιατόριο. Γενικά είναι αλλιώς να τρώσω παιδί μου ψαρικά τέλος πάντων, θαλασσινά, γιατί πάμε μακαρονάδα με θαλασσινά. Αλλιώς να τα τρως στο νησί. Νιώθεις αυτό το φρέσκο, το Ναι. Ότι πολύ ωραίο. ψαρεύσαν εκείνη τη στιγμή, ξέρω. Ναι. Φάγαμε και παναριστή φέτα με σουσάμι και μέλι. Εμένα κοροϊδέψτε με, δεν το είχα ξαναδοκιμάσει. Ο Γιώργος το είχε ξαναδοκιμάσει. Πολύ νόστιμο. Αλλά μου μείνει όντως Μμμ. πάρα πολύ ωραίο. Εν τω μεταξύ, εγώ στην αρχή που το είδα και μας είπε η γυναίκα είναι παραριστή φέτα με μέλι. Λέω, α, ωραία, τι θα το φάω. Γιατί έτσι όπως τα ακούς, Γιατί μας φέραν το τηγανιτή γλυκό φέτα τώρα? με μέλι, μαζί με τα θαλασσινά. Φοβόμουν ότι δεν θα μου αρέσει, αλλά τελικά παιδιά είναι πολύ έντονο. Δεν θέλω να πω ότι είναι γλυκό ή αλμυρό. Ναι. Είναι τόσο πολύ στη μέση και νιώθει πολύ αλμυρό τελικά. Δεν είναι γλυκό. Η φέτα είναι πολύ δυνατή, οπότε. Είναι πολύ δυνατή, ναι. Και πολύ νόστιμο. Πολύ νόστιμο. Όντως να το δοκιμάσετε, μην το φοβάστε. Πήραμε για μια πράσινη σαλάτα με παρμεζάνα, ρόδι και καρύδια. Πολύ νόστιμο. Μμμ. Πολύ ωραίο dressing. Και φυσικά κρασάκι για να χαλαρώσουμε. Βλέπαμε Ναι. όλη την Αιγιάλη απέναντί μας. Αυτό ακριβώς. Αυτές ήταν οι 3 μέρες μας. Ουσιαστικά την τελευταία μέρα, δηλαδή την Τέταρτη, έπρεπε να φύγουμε από το νησί. Να εξερευνήσετε κάποια περιοχή όπως την Αιγιάλη. Δεν ξέρω πού θα μένετε, αλλά η Αιγιάλη είναι πολύ καλή περιοχή να την εξερευνήσετε για μια βολτίτσα. Οπότε έπρεπε να φύγουμε για τα Κατάπολα, από όπου και έφευγε το καράβι μας. Είναι γύρω στα 45 λεπτά με το λεωφορείο τουλάχιστον. Νομίζω παίζει να είναι και πιο λίγο. Και επίσης φυσικά όταν είσαι σε ένα ξένο μέρος και είσαι στο λεωφορείο και βλέπεις θέα απ' Ναι. έξω, η ώρα περνάει έτσι. Φτάσαμε στα Κατάπολα, κάναμε μια γρήγορη βολτίτσα. Δεν είχαμε βέβαια ούτε τον απαιτούμενο χρόνο. Δεν θέλαμε να απομακρυνθούμε και πολύ από το λιμάνι ναι. όπου θα φεύγαμε. Και πήγαμε σε μια καφετέρια. Δεν αντέξαμε μόνο το καφέ. Αλλά λέμε τι θα φάμε, ας φάμε μια βάφλα τώρα. Απλά να υπάρχει. Ναι, Να δροσιστούμε με το παγωτό Μπράβο. πάνω τις 3 μπάλες. 3 μπάλες παγωτό, Φυσικά. όριο. Και καθίσαμε εκεί μέχρι να έρθει το καράβι. Οπότε μια μικρή ανακεφαλαίωση. Τι να θυμάστε για την Αμοργό. Island hopping, αμάξι και πολύ φαγητό. Ναι, παιδιά. Οπότε αυτά από εμάς. Ελπίζουμε να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε comment και like. Και φυσικά subscribe αν έχετε κάνει ήδη. Bye, σκουγκεράκια.